Κάτσε. Θα το ξεσκίσουμε. Τραβάει τώρα. Άντε πάμε. Περίμενε. Παπαγιώτης είναι και καλά. Έλα γαμό. Όπα, τι κάνεις 3-6, δεν γίνεται. Δεν έχει. Εδώ 3-5. Τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό. Έλα. Μπορούμε να φτιάξουμε εμείς. Κάνουμε κάτι μαλάκα. Γεια γαμίσου. Δεν πάρει. Πρέπει να ντύσουμε... Τάνα! Εκεί! Σκύσε και το βράκι! Ναι, τι και μαλάκι. Τη ζώνη. Έτσι γαμώ! Έμεινε μόνο η ζώνη μας. Και το μπουκτεράκι. Ρε μαλάκα. Και τα αρβίλια σκιστά. Γουλέτα δεν έφαγες μου φαίνεται. Όχι, δεν έχω πάει. Κάτσε θα μου κόψεις. Έλα και το τελευταίο κομμάτι, έλα εδώ. Πού έμεινα. Για βγες λίγο έξω να σου δούμε φαντάρι. Έξω μπροστά. Έτσι πρέπει να πω. Φέρτε τον μέσα να παρουσιαστεί λίγο. Το μπουκτεράκι. Ανδραλή, μέσα πάρα να παρουσιάσουμε. Παρουσιάσου λίγο Ανδραλή, έλα. Έλα, παρουσιάσου. Στρατιώτης πεζικό, Ανδραλής Χαράλαμπος 2008, δεν είναι ισοειδικότητα τι πει και ο φόρος! Να μαλάκα. Πάρε και... Πολίτης. Πολίτης γαμώ. Αύριο. Αύριο.